Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί και αδελφές, καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας πούμε για ένα θέμα με τον τίτλο «Πολλοί θα ψάχνουν για νερό», για να εξερευνήσουμε μια βαθιά αλήθεια που έχει απήχηση στην ανθρώπινη κατάσταση. Το νερό, τόσο το φυσικό όσο και το μεταφορικό, έχει μεγάλη σημασία στις γραφές, συμβολίζοντας τη ζωή, τον αγιασμό και την πνευματική τροφή. Καθώς εμβαθύνουμε σε αυτό το θέμα, ας ανοίξουμε τις καρδιές μας στη μεταμορφωτική δύναμη του ζωντανού νερού του Θεού. Στη φυσική σφαίρα, το νερό είναι απαραίτητο για την επιβίωσή μας. Σβήνει τη δίψα μας, θρέφει το σώμα μας και συντηρεί τη ζωή. Ωστόσο, όσο σημαντικό κι αν είναι το φυσικό νερό, υπάρχει μια βαθύτερη λαχτάρα μέσα στην ανθρώπινη ψυχή. Μια δίψα που δεν μπορεί να ικανοποιηθεί μόνο με γήινα μέσα. Ο Ιησούς, στη συνάντησή του με τη Σαμαρίτιδα στο πηγάδι, μίλησε για ένα διαφορετικό είδος νερού. Ένα νερό που αναβλύζει στην αιώνια ζωή. Είπε: «Όποιος πίνει το νερό που του δίνω εγώ, δεν θα διψάσει ποτέ». Πράγματι, το νερό που τους δίνω θα γίνει μέσα τους πηγή νερού που αναβλύζει στην αιώνια ζωή. Ιωάννης 4:14. Αυτό το ζωντανό νερό που προσφέρει ο Ιησούς είναι η πνευματική τροφή που πραγματικά αποζητά η ψυχή μας. Είναι η απέραντη αγάπη, η χάρη και η συγχώρεση που ρέουν από την πηγή της καρδιάς του Θεού. Ακριβώς όπως το φυσικό νερό καθαρίζει και αναζωογονεί το σώμα μας, αυτό το ζωντανό νερό καθαρίζει και ανανεώνει το πνεύμα μας, σβήνοντας τις βαθύτερες επιθυμίες της ψυχής μας. Στο ταξίδι της ζωής, πολλοί θα βρεθούν να αναζητούν νόημα, σκοπό και ολοκλήρωση. Θα προσπαθήσουν να σβήσουν την πνευματική τους δίψα σε διάφορες επιδιώξεις, πλούτο, επιτυχία, σχέσεις ή κοσμικές απολαύσεις. Ωστόσο, θα ανακαλύψουν ότι αυτές οι προσπάθειες παρέχουν μόνο προσωρινή ικανοποίηση, αφήνοντάς τους να νοσταλγούν κάτι περισσότερο. Ο ρόλος μας ως οπαδοί του Χριστού είναι να τους υποδείξουμε την αληθινή πηγή του ζωντανού νερού, τον ίδιο τον Ιησού. Καλούμαστε να μοιραστούμε το ζωογόνο μήνυμα του Ευαγγελίου, προσκαλώντας τους άλλους να λάβουν μέρος στην άφθονη χάρη και αγάπη που βρίσκεται στον Χριστό. Ακριβώς όπως ο Ιησούς επέκτηνε την προσφορά του στη Σαμαρίτιδα, ας επεκτείνουμε τη δική του προσφορά σε όλους όσοι αναζητούν την αληθινή ολοκλήρωση και την αιώνια ζωή. Αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, σε έναν κόσμο που διψάει για νόημα και σκοπό, ας γίνουμε πηγές ζωντανού νερού, που ρέουν με συμπόνια, καλοσύνη και την αλήθεια του Λόγου του Θεού. Ήθε να γίνουμε σκεύη μέσω των οποίων οι διψασμένες ψυχές γύρω μας μπορούν να βιώσουν τη μεταμορφωτική για τη ζωή δύναμη του Ιησού Χριστού. Καθώς ταξιδεύουμε μαζί, ας θυμηθούμε τα λόγια του προφήτη Ισαΐα. «Και εσείς που δεν έχετε χρήματα, ελάτε, αγοράστε και φάτε. Ελάτε, αγοράστε κρασί και γάλα χωρίς χρήματα και χωρίς κόστος». Ισαΐας 55:1. Ήθε να γίνουμε φορείς αυτής της πρόσκλησης, οδηγώντας τους άλλους στην αιώνια ικανοποίηση που βρίσκεται στο ζωντανό νερό που μόνο ο Ιησούς προσφέρει. Ήθε ο Κύριος να μας χαρίσει σοφία και διάκριση, καθώς ασχολούμαστε με εκείνους που αναζητούν νερό. Ήθε οι ζωές μας να είναι μια μαρτυρία για την υπερχείληση της αυθονίας της χάρης Του και ήθε να οδηγήσουμε τους άλλους στην πηγή της αιώνιας ζωής. Στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν.